Μάθημα 1. Δυνατότητες ανθρώπων. Πρέπει να επικεντρωθούμε στις δυνατότητες όλων των ανθρώπων μας. Είναι απαραίτητο για την οικοδόμηση ενός καλύτερου μέλλοντος. Απολύτως. Όταν επενδύουμε σε άτομα και κοινότητες, δημιουργούμε ευκαιρίες για όλους να ευδοκιμήσουν. Ναι. Η ενδυνάμωση των ανθρώπων να αξιοποιήσουν πλήρως τις δυνατότητές τους οδηγεί σε μια πιο καινοτόμο και παραγωγική κοινωνία. Ακριβώς. Έχει να κάνει με την αναγνώριση των δυνατών σημείων και την παροχή υποστήριξης για να βοηθήσετε άλλους να πετύχουν. Πιστεύω ότι η καλλιέργεια μιας κουλτούρας συνεργασίας και ενθάρρυνσης μπορεί να κάνει σημαντική διαφορά. Οριστικά. Όταν οι άνθρωποι αισθάνονται ότι τους εκτιμούν και τους υποστηρίζουν, είναι πιο πιθανό να συνεισφέρουν θετικά. Είναι σημαντικό να δημιουργούμε περιβάλλοντα όπου όλοι έχουν την ευκαιρία να λάμψουν και να μοιραστούν τα ταλέντα τους. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε μια πιο τέλεια ένωση σηκώνοντας ο ένας τον άλλον ψηλά. Ναι. Ας εστιάσουμε σε πρωτοβουλίες που προάγουν την ανάπτυξη και την ένταξη για όλους. Μάθημα 2. Εξερεύνηση για κατοικίδια. Έχω δημιουργήσει έναν χώρο για να εξερευνά και να παίζει το κατοικίδιό μου. Είναι τόσο σημαντικό για την ευτυχία τους. Αυτό είναι φοβερό. Βάζω στοίχημα ότι το κατοικίδιο σου το λατρεύει. Η ύπαρξη μιας ειδικής περιοχής κάνει τεράστια διαφορά. Ναι. Έχω παρατηρήσει ότι είναι πολύ πιο δραστήριοι και περίεργοι όταν έχουν χώρο να περιπλανηθούν. Απολύτως. Τα κατοικίδια ευδοκιμούν όταν μπορούν να ασχοληθούν με το περιβάλλον τους και να εξερευνήσουν νέα πράγματα. Νομίζω ότι βοηθά επίσης τη μείωση της πλήξης και τους κρατά πνευματικά διεγερμένους. Ναι. Είναι απαραίτητο για τη συνολική τους ευημερία. Τι είδους δραστηριότητες έχετε στο χώρο? Έχω συμπεριλάβει κατασκευές αναρρίχησης και παιχνίδια για να κρατήσω τα πράγματα ενδιαφέροντα για αυτούς. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Θα ήθελα πολύ να δω πώς αλληλεπιδρούν με όλα όσα έχετε δημιουργήσει. Σίγουρα θα μοιραστώ μερικά βίντεο. Είναι τόσο διασκεδαστικό να τους βλέπεις να παίζουν. Μάθημα 3. Αποφυγή πόνου. Μερικές φορές, αυτό που λογικά θα μπορούσαμε να κάνουμε για να αποφύγουμε τον πόνο είναι η αποτυχία μας. Είναι μια πολύπλοκη ιδέα. Ναι, αυτή είναι μια δήλωση που προκαλεί σκέψη. Είναι ενδιαφέρον πως οι επιλογές μας μπορούν είτε να μας προστατεύσουν είτε να μας κρατήσουν πίσω. Ακριβώς. Μερικές φορές, ο φόβος της αποτυχίας μας εμποδίζει να αναλάβουμε τους απαραίτητους κινδύνους για την ανάπτυξη. Και είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε ότι η δυσφορία μπορεί να οδηγήσει σε πολύτιμα μαθήματα και προσωπική ανάπτυξη. Απολύτως. Το να αγκαλιάζουμε τις προκλήσεις μας βοηθά συχνά να χτίσουμε ανθεκτικότητα και δύναμη. Ναι. Είναι μια ισορροπία μεταξύ της αποφυγής του περιττού πόνου και της καταμέτωπου αντιμετώπισης προκλήσεων. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να αναλογιστούμε τις εμπειρίες μας και να μάθουμε από αυτές, είτε είναι καλές είτε κακές. Οριστικά. Κάθε εμπειρία μπορεί να μας διδάξει κάτι πολύτιμο αν είμαστε ανοιχτοί σε αυτό. Ας το έχουμε κατά νου καθώς αντιμετωπίζουμε νέες προκλήσεις. Μπορεί να μας βοηθήσει να αναπτυχθούμε και να εξελιχθούμε. Μάθημα 4. Εξασφάλιση πρώιμων συμφωνιών. Ναι, είναι καλύτερο να εξασφαλίσετε αυτές τις πρώιμες προσφορές πτήσεων. Ο προγραμματισμός εκ των προτέρων μπορεί να εξοικονομήσει πολλά χρήματα. Απολύτως. Προσπαθώ πάντα να κλείσω τα εισιτήριά μου εκ των προτέρων για να αποφύγω τις αυξήσεις των τιμών την τελευταία στιγμή. Ακριβώς. Σου δίνει ηρεμία γνωρίζοντας ότι τα ταξιδιωτικά σου σχέδια έχουν καθοριστεί. Επιπλέον, η έγκαιρη κράτηση μπορεί συχνά να σας δώσει περισσότερες επιλογές για πτήσεις και καταλύματα. Ναι.
Είναι ωραίο να έχετε ευελιξία στην επιλογή του καλύτερου δρομολογίου που ταιριάζει στις ανάγκες σας. Και μην ξεχάσετε να ελέγξετε αξιόπιστους ιστότοπους ταξιδιού. Μπορούν να σας βοηθήσουν να βρείτε τις καλύτερες προσφορές. Στα σίγουρα. Η σύγκριση διαφορετικών τοποθεσιών μπορεί να οδηγήσει σε σημαντική εξοικονόμηση πόρων και καλύτερες επιλογές. Πάντα αναζητώ κριτικές και αξιολογήσεις για να διασφαλίσω ότι κάνω κράτηση με αξιόπιστη υπηρεσία. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Είναι σημαντικό να κάνετε την έρευνά σας πριν αναλάβετε δεσμεύσεις. Μάθημα 5. Είδη περιποίησης ταξιδιού. Δικαίωμα. Και τι γίνεται με τα είδη υγιεινής? Είναι πάντα απαραίτητο να θυμάστε να φέρετε σαμπουάν σε μέγεθος ταξιδιού και άλλα είδη πρώτης ανάγκης. Απολύτως. Τα αντικείμενα μεγέθους ταξιδιού εξοικονομούν χώρο στις αποσκευές σας και είναι βολικά για σύντομα ταξίδια. Ναι. Επιπλέον, σας βοηθούν να αποφύγετε την ταλαιπωρία του ελέγχου των αποσκευών με μεγάλα αντικείμενα. Ακριβώς. Θεωρώ επίσης ότι η συσκευασία ενός μικρού νεσεσέρ διευκολύνει το να κρατάς τα πάντα οργανωμένα. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Συνήθως κάνω μια λίστα ελέγχου για να βεβαιωθώ ότι δεν θα ξεχάσω τίποτα σημαντικό. Το ίδιο κάνω και εγώ. Βοηθάει πραγματικά να έχετε ένα σχέδιο όταν ετοιμάζετε βαλίτσες για ένα ταξίδι. Στα σίγουρα. Ας βεβαιωθούμε ότι τα έχουμε όλα έτοιμα πριν από την επόμενη περιπέτειά μας. Ναι. Η οργάνωση μας επιτρέπει να επικεντρωνόμαστε περισσότερο στο να απολαμβάνουμε τα ταξίδια μας παρά να ανησυχούμε για λεπτομέρειες. Απολύτως. Είμαι ενθουσιασμένος να δω που θα μας οδηγήσει το επόμενο ταξίδι μας. Μάθημα 6. Οι προφορές στην Αγγλία. Ξέρετε, στην Αγγλία μιλούν αγγλικά, αλλά έχουν μια προφορά που είναι διαφορετική από την καναδική προφορά, η οποία είναι αρκετά ενδιαφέρουσα. Ναι, πραγματικά είναι. Η ποικιλία των προφορών σε ολόκληρο το Ηνωμένο Βασίλειο μπορεί να είναι αρκετά συναρπαστική και το καθένα έχει τη δική του μοναδική γοητεία. Απολύτως. Μου αρέσει το πως οι προφορές μπορούν να μεταδώσουν τόσα πολλά για το υπόβαθρο ενός ατόμου και από πού προέρχονται. Ακριβώς. Ακόμη και εντός της Αγγλίας, μπορείτε να βρείτε τόσες πολλές ξεχωριστές προφορές, από Cockney έως Geordie. Και μετά υπάρχει η καναδική προφορά, η οποία έχει τις δικές της αποχρώσεις και ακούγεται τόσο φιλικό. Ναι. Μου φαίνεται ενδιαφέρον το πως ορισμένες λέξεις προφέρονται διαφορετικά, όπως το περίπου που ακούγεται περισσότερο σαν ABO στον Καναδά. Δικαίωμα. Είναι εκπληκτικό πως εξελίσσεται η γλώσσα με βάση τη γεωγραφία και τον πολιτισμό. Οριστικά. Νομίζω ότι οι προφορές προσθέτουν χαρακτήρα στις συνομιλίες και τις κάνουν πιο πολύχρωμες. Στα σίγουρα. Θα ήταν διασκεδαστικό να ταξιδέψετε και να ζήσετε προσωπικά όλες αυτές τις διαφορετικές προφορές. Μάθημα 7. Ηλεκτρονικές συσκευές. Μιλώντας για παπούτσια, τι γίνεται με τις ηλεκτρονικές συσκευές όπως τα smartwatches? Φαίνεται να είναι παντού αυτές τις μέρες. Πραγματικά είναι. Τα έξυπνα ρολόγια έχουν γίνει ένα τόσο δημοφιλές αξεσουάρ. Δεν είναι πια μόνο για να λένε χρόνο. Ακριβώς. Παρακολουθούν τη φυσική κατάσταση, παρακολουθούν την υγεία και ακόμη και σας επιτρέπουν να λαμβάνετε ειδοποιήσεις χωρίς να τραβάτε το τηλέφωνό σας. Ναι. Είναι βολικό, ειδικά όταν είστε απασχολημένοι ή ασκείστε. Έχετε σκεφτεί να πάρετε ένα? Έχω. Νομίζω ότι θα ήταν χρήσιμο για να παρακολουθώ τις προπονήσεις και τις καθημερινές μου δραστηριότητες. Ακούγεται υπέροχο σχέδιο. Επιπλέον, κυκλοφορούν σε τόσα πολλά στυλ τώρα, που μπορείτε να βρείτε αυτό που ταιριάζει στην προσωπικότητά σας.
Οριστικά. Μου αρέσει η ιδέα να έχω κάτι που είναι και λειτουργικό και κομψό. Νομίζω ότι τα έξυπνα ρολόγια μπορούν επίσης να σας ενθαρρύνουν να παραμείνετε ενεργοί, υπενθυμίζοντάς σας να μετακινηθείτε. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι σαν να έχεις έναν προσωπικό γυμναστή στον καρπό σου. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως εξελίσσονται περαιτέρω. Μάθημα 8. Μοντέρνοι κώδικες. Άκουσα ότι υπάρχει ένα νέο κατάστημα στο κέντρο της πόλης που πουλά μοντέρνα ρούχα. Υποτίθεται ότι είναι αρκετά κομψό. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Μου αρέσει να ανακαλύπτω νέα μέρη για ψώνια, ειδικά για μοναδικά κομμάτια. Ναι. Είναι πάντα αναζωογονητικό να βρίσκεις κάτι που να ξεχωρίζει και να προσθέτει λίγη αίσθηση στην καρνταρόμπα σου. Ακριβώς. Επιπλέον, η υποστήριξη των τοπικών επιχειρήσεων είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συνεισφέρετε στην κοινότητα. Οριστικά. Νομίζω ότι πρέπει να το ελέγξουμε μαζί. Θα μπορούσε να είναι μια διασκεδαστική μέρα. Είμαι μέσα. Είναι πάντα πιο ευχάριστο να ψωνίζεις με έναν φίλο που μπορεί να δώσει ειλικρινείς απόψεις. Στα σίγουρα. Μπορούμε να δοκιμάσουμε διαφορετικά ρούχα και να δούμε τι φαίνεται καλό. Δεν μπορώ να περιμένω. Ας κάνουμε ένα σχέδιο για να πάμε αυτό το Σαββατοκύριακο και ας δούμε ποια μοντέρνα ευρήματα μπορούμε να ανακαλύψουμε. Σαν σχέδιο ακούγεται. Το ανυπομονώ. Οι περιπέτειες για ψώνια είναι πάντα οι καλύτερες. Μάθημα 9. Πρωτοβουλίες επαγγελματικών περιηγήσεων. Ως παίκτης, η υποστήριξη του κοινού μπορεί να είναι ζωτικής σημασίας, ειδικά όταν αγωνίζεστε για αναγνώριση. Ναι, και συχνά κοστίζει πολύ στους παίκτες η διατήρηση αυτής της δημόσιας εικόνας, κάτι που μπορεί να είναι αρκετά δύσκολο. Ακριβώς. Η κύρια πρωτοβουλία του King ήταν να ξεκινήσει μια επαγγελματική περιοδεία, η οποία άλλαξε πραγματικά το τοπίο για τους αθλητές. Αυτό είναι αλήθεια. Παρήχε μια πλατφόρμα στους παίκτες για να επιδείξουν τις δεξιότητές τους και να κερδίσουν περισσότερη έκθεση. Ναι. Δημιούργησε επίσης ευκαιρίες για τους νεότερους παίκτες να επιδιώξουν, κάτι που είναι σημαντικό για την ανάπτυξη του αθλήματος. Απολύτως. Η επαγγελματική περιοδεία βοηθά στην εξύψωση ολόκληρου του αθλήματος και προσελκύει περισσότερους θαυμαστές. Επιπλέον, ενθαρρύνει χορηγίες και συνεργασίες, οι οποίες είναι απαραίτητες για την οικονομική σταθερότητα των αθλητών. Ναι. Όσο περισσότερη υποστήριξη λαμβάνουν οι αθλητές, τόσο περισσότερο μπορούν να επικεντρωθούν στην απόδοσή τους παρά στις οικονομικές πιέσεις. Νομίζω ότι αυτή είναι μια ζωτική πτυχή της αθλητικής ανάπτυξης. Δημιουργεί ένα βιώσιμο περιβάλλον για όλους τους εμπλεκόμενους. Μάθημα 10. Προγραμματισμός διακοπών. Γεια σου, έχεις σκεφτεί τις επόμενες διακοπές σου? Σκέφτομαι να επισκεφτώ ένα νέο προορισμό. Ναι, έχω. Ονειρευόμουν να εξερευνήσω κάπου με όμορφα τοπία και πλούσιο πολιτισμό. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Έχετε κάποιο συγκεκριμένο μέρος στο μυαλό σας που θα θέλατε να επισκεφτείτε? Σκέφτομαι να πάω στην Ιταλία. Η ιστορία, η τέχνη και το φαγητό είναι τόσο δελεαστικά. Η Ιταλία ακούγεται τέλεια. Το τοπίο κόβει την ανάσα και ακούω ότι η κουζίνα είναι έξω από αυτόν τον κόσμο. Απολύτως. Ανυπομονώ να δοκιμάσω αυθεντικά ζυμαρικά και παγωτό απευθείας από την πηγή. Αυτό είναι σίγουρα απαραίτητο. Επιπλέον, η επίσκεψη ιστορικών τοποθεσιών όπως το Κολοσσέο θα σας μείνει αξέχαστη. Ναι. Θέλω να βυθιστώ στην κουλτούρα και ίσως ακόμη και να παρακολουθήσω ένα μάθημα μαγειρικής όσο είμαι εκεί. Ακούγεται σαν φανταστική ιδέα.
Το να μάθετε να μαγειρεύετε παραδοσιακά πιάτα θα ήταν μια τόσο διασκεδαστική εμπειρία. Μάθημα 11. Η δημόσια εικόνα του αθλητή. Η ιδιότητα του αθλητή στο κοινό κάνει την καριέρα τους πολύ πιο αξιοσημείωτη. Δεν συμφωνείτε? Απολύτως. Ο τρόπος με τον οποίο γίνονται αντιληπτοί μπορεί να επηρεάσει τις επιδοκιμασίες και τη συνολική επιτυχία τους στον αθλητισμό. Ναι. Η δημόσια εικόνα μπορεί να είναι ένα δίκοπο μαχαίρι. Φέρνει φήμη αλλά και πολλή εξέταση. Ακριβώς. Είναι σημαντικό για τους αθλητές να διαχειρίζονται προσεκτικά την εικόνα τους για να διατηρήσουν την υποστήριξη των θαυμαστών. Νομίζω ότι η ύπαρξη μιας καλής ομάδας δημοσίων σχέσεων μπορεί πραγματικά να βοηθήσει στην αντιμετώπιση αυτών των προκλήσεων. Οριστικά. Παίζουν καθοριστικό ρόλο στη διαμόρφωση του τρόπου με τον οποίο αντιμετωπίζονται οι αθλητές από το κοινό. Και μπορεί επίσης να επηρεάσει τον τρόπο με τον οποίο χειρίζονται την προσωπική του ζωή, κάτι που μπορεί να είναι αρκετά αγχωτικό. Ναι. Η εξισορρόπηση της φήμης με την προσωπική ζωή δεν είναι εύκολη υπόθεση και συχνά απαιτεί πολλή πειθαρχία. Στα σίγουρα. Είναι ενδιαφέρον να δούμε πως κάποιοι αθλητές ευδοκιμούν κάτω από τα φώτα της δημοσιότητας ενώ άλλοι αγωνίζονται. Μάθημα 12. Έλληνες φιλόσοφοι. Γνωρίζατε ότι μερικοί φιλόσοφοι ζούσαν στην Αίγυπτο πριν από σχεδόν 2.000 χρόνια. Είναι συναρπαστικό να σκέφτεσαι την επιρροή τους. Ναι, είναι απίστευτο πως αυτοί οι στοχαστές διαμόρφωσαν τα θεμέλια της δυτικής φιλοσοφίας. Ακριβώς. Φιλόσοφοι όπως ο Πλάτωνας και ο Αριστοτέλης είχαν τόσο βαθιές ιδέες που αντιχούν ακόμα και σήμερα. Και κάποιοι άλλοι Έλληνες φιλόσοφοι είχαν συνδέσεις με την Αιγυπτιακή σκέψη, κάτι που είναι αρκετά ενδιαφέρον. Ναι. Η ανάμειξη των πολιτισμών οδήγησε σε πλούσιες φιλοσοφικές συζητήσεις και προόδου στη γνώση. Απολύτως. Είναι εκπληκτικό πως αυτές οι αλληλεπιδράσεις συνέβαλαν στην ανάπτυξη διαφόρων τομέων, συμπεριλαμβανομένης της επιστήμης και της ηθικής. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε τον αντίκτυπο αυτών των ιστορικών προσώπων στη σύγχρονη κοινωνία. Οριστικά. Οι ιδέες τους συνεχίζουν να μας εμπνέουν και να μας προκαλούν να σκεφτούμε κριτικά τον κόσμο. Ας εξερευνήσουμε περισσότερα για τις διδασκαλίες τους και ας δούμε πώς σχετίζονται με σύγχρονα ζητήματα σήμερα. Μάθημα 13. Ποιότητα κρέατος. Τι θα λέγατε για την ποιότητα του κρέατος σε αυτό το νέο παντοπολείο? Είναι καλής ποιότητας? Ναι, έχω ακούσει ότι έχουν ένα τμήμα κρεοπολίου με φρέσκα, υψηλής ποιότητας κομμάτια διαθέσιμα καθημερινά. Είναι υπέροχο να το ακούς. Η πρόσβαση σε ποιοτικό κρέας κάνει τεράστια διαφορά στο μαγείρεμα. Απολύτως. Σας επιτρέπει να ετοιμάζετε νόστιμα γεύματα που είναι τόσο χορταστικά όσο και υγιεινά. Μου αρέσει να μαγειρεύω με φρέσκα υλικά. Βελτιώνει πραγματικά τη γεύση οποιοδήποτε πιάτου. Ναι. Επιπλέον, το να γνωρίζετε από που προέρχεται το φαγητό σας προσθέτει ένα επιπλέον επίπεδο αυτοπεποίθησης κατά το μαγείρεμα. Στα σίγουρα. Νομίζω ότι πρέπει να επισκεφτούμε αυτό το κατάστημα μαζί και να ελέγξουμε την επιλογή τους. Φοβερή ιδέα. Θα ήθελα πολύ να δω τι προσφέρουν και ίσως να πάρω κάποια υλικά για ένα ωραίο δείπνο. Ναι. Ας φτιάξουμε μια λίστα με αυτά που χρειαζόμαστε και ας τη μετατρέψουμε σε ένα διασκεδαστικό ταξίδι για ψώνια. Μάθημα 14. Η ζωή υπό απειλή. Η ζωή του Σάλμον Ράσντι υπό απειλή είναι ένα σοβαρό ζήτημα. Υπογραμμίζει τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουν οι συγγραφείς και οι καλλιτέχνες. Ναι, είναι πραγματικά ανησυχητικό. Ξαφνικά, βρέθηκα μεταφορικά ανάμεσα σε αυτούς που καταλαβαίνουν το βάρος της ελεύθερης έκφρασης. Ακριβώς.
Η απειλή για τη ζωή του είναι μια έντονη υπενθύμηση της σημασίας της προστασίας των δημιουργικών φωνών. Απολύτως. Είναι σημαντικό να υποστηρίζουμε αυτούς που υπερασπίζονται τις πεποιθήσεις τους, ακόμη και μπροστά στον κίνδυνο. Θαυμάζω το θάρρος του να συνεχίσει να γράφει παρά τους κινδύνους. Χρειάζεται τεράστια δύναμη και πεποίθηση. Ναι. Η ιστορία του είναι μια απόδειξη της δύναμης της λογοτεχνίας και του αντίκτυπου που μπορεί να έχει στην κοινωνία. Στα σίγουρα. Πρέπει να υπερασπιστούμε την ελευθερία του λόγου και να διασφαλίσουμε ότι οι καλλιτέχνες μπορούν να εκφραστούν χωρίς φόβο. Οριστικά. Ας συζητήσουμε περισσότερα για το πώς μπορούμε να αυξήσουμε την ευαισθητοποίηση σε αυτό το θέμα. Ακούγεται υπέροχο σχέδιο. Μαζί, μπορούμε να βοηθήσουμε στην προώθηση μιας κουλτούρας κατανόησης και σεβασμού για τη δημιουργική έκφραση. Μάθημα 15. Οπτικοποίηση της επιτυχίας. Είναι απαραίτητο να οραματιστείτε την επιτυχία και να εξασκηθείτε εκ των προτέρων. Βοηθά πραγματικά στην προετοιμασία για οποιαδήποτε πρόκληση. Αυτό ακούγεται χρήσιμο. Το να έχετε μια ξεκάθαρη διανοητική εικόνα για το τι θέλετε να πετύχετε μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά. Ακριβώς. Δημιουργεί θετικές προσδοκίες και μπορεί να τονώσει σημαντικά την αυτοπεποίθησή σας. Ναι. Νομίζω ότι είναι επίσης σημαντικό να εξασκούμαστε τακτικά για να ενισχύσουμε αυτή την οπτικοποίηση. Απολύτως. Η επανάληψη βοηθά στη σταθεροποίηση των δεξιοτήτων σας και σας κάνει πιο άνετους όταν έρθει η ώρα. Συμφωνώ. Έχετε κάποιες συγκεκριμένες τεχνικές που χρησιμοποιείτε για οπτικοποίηση? Μου αρέσει να αφιερώνω λίγα λεπτά κάθε μέρα με το να φαντάζομαι τον εαυτό μου να πετυχαίνει τους στόχους μου. Με παρακινεί πραγματικά. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Νομίζω ότι ο συνδυασμός οπτικοποίησης με πραγματική εξάσκηση μπορεί να οδηγήσει σε εκπληκτικά αποτελέσματα. Ναι. Ας ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλον να υιοθετήσει αυτές τις τεχνικές και να παρακολουθήσουμε την πρόοδό μας. Μάθημα 16. Ψώνια Παντοπολίου. Αφού γέμισα 3 μεγάλους κουβάδες με φρέσκα προϊόντα, πήγα να τα πληρώσω και πήρα μερικές συνταγές. Αυτό ακούγεται σαν ένα παραγωγικό ταξίδι για ψώνια. Τι είδους συνταγές βρήκατε? Ανακάλυψα μερικά που χρησιμοποιούν εποχιακά συστατικά. Είμαι ενθουσιασμένος που θα δοκιμάσω να φτιάξω ένα σάφαγο λαχανικών και μια χορταστική σούπα. Ακούγονται νόστιμα. Η χρήση φρέσκων προϊόντων ενισχύει πάντα τις γεύσεις σε οποιοδήποτε πιάτο. Απολύτως. Μου αρέσει να ξέρω από πού προέρχονται τα συστατικά μου και αυτό κάνει το μαγείρεμα να αισθάνεται πιο ικανοποιητικό. Ναι. Επιπλέον, το μαγείρεμα με φρέσκα υλικά είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να τρώτε πιο υγιεινά. Στα σίγουρα. Είναι επίσης ένας διασκεδαστικός τρόπος να πειραματιστείτε στην κουζίνα και να δοκιμάσετε νέα πράγματα. Οριστικά. Θα ήθελα πολύ να βρεθώ μαζί σας για μια συνεδρία μαγειρικής. Ακούγεται πολύ διασκεδαστικό. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Μπορούμε να το μετατρέψουμε σε ένα μικρό πάρτι μαγειρικής και να καλέσουμε και μερικούς φίλους. Μάθημα 17. Δοκιμάζοντας ένα νέο χτένισμα. Γεια! Σκέφτομαι να δοκιμάσω ένα νέο χτένισμα. Καμία πρόταση που έχει στο νου σου? Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Έχετε σκεφτεί να πάτε για μια πιο σύντομη κοπή ή ίσως να προσθέσετε κάποιες τρώσεις? Έχω σκεφτεί τις τρώσεις, ειδικά επειδή μπορούν να δώσουν στα μαλλιά μου περισσότερο όγκο και κίνηση. Οριστικά. Τα στρώματα μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά και είναι επίσης εξαιρετικά για ευελιξία στο στυλ. Σκέφτομαι επίσης ένα νέο χρώμα. Κάτι τολμηρό μπορεί να είναι διασκεδαστικό να το δοκιμάσεις. Ναι. Μια αλλαγή στο χρώμα μπορεί να μεταμορφώσει εντελώς την εμφάνισή σας.
Έχετε στο μυαλό σας κάποια συγκεκριμένη απόχρωση? Γέρνω προς ένα βαθύ μπορντό. Νομίζω ότι θα συμπλήρωνε όμορφα τον τόνο της επιδερμίδας μου. Αυτό θα φαινόταν φανταστικό. Είναι ένα πλούσιο χρώμα που είναι ταυτόχρονα εντυπωσιακό και εκλεπτισμένο. Το ελπίζω. Νομίζω ότι θα κλείσει ένα ραντεβού στο κομμωτήριο σύντομα για να συζητήσω τις επιλογές μου. Μάθημα 18. Πολύχρωμα στυλό. Κοιτάξτε αυτά τα πολύχρωμα στυλό. Είναι τόσο ζωντανά και διασκεδαστικά. Δεν είναι εκπληκτικό πως τα πολύχρωμα στυλό μπορούν να φωτίσουν τον χώρο εργασίας σας και να κάνουν τη γραφή πιο ευχάριστη? Απολύτως. Η χρήση πολύχρωμων στυλό μπορεί να προσθέσει μια δημιουργική πινελιά σε σημειώσεις και υπενθυμίσεις. Ναι. Κάνει την οργάνωση των σκέψεων πιο ελκυστική και λιγότερο μονότονη. Μου αρέσει να χρησιμοποιώ διαφορετικά χρώματα για διαφορετικές εργασίες. Με βοηθάει να παραμένω οργανωμένος οπτικά. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Επιπλέον, είναι πιο διασκεδαστικό να γράφετε όταν έχετε μια ποικιλία χρωμάτων για να διαλέξετε. Ακριβώς. Νομίζω ότι θα αρχίσω να τα χρησιμοποιώ στο σχεδιασμό μου για να το κάνω πιο ελκυστικό οπτικά. Ακούγεται υπέροχη ιδέα. Ένας πολύχρωμος σχεδιαστής μπορεί πραγματικά να σας εμπνεύσει να παραμείνετε στην κορυφή των πραγμάτων. Ανυπομονώ να ξεκινήσω αυτό το νέο σύστημα. Θα κάνει τον προγραμματισμό πολύ πιο ευχάριστο. Μάθημα 19. Εκτίμηση της τέχνης. Ευχαρίστησα την Εϊμή και της χαμογέλασα. Της είπα ότι μου άρεσε η εικόνα που ζωγράφισε. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι πάντα ωραίο να εκτιμάς το καλλιτεχνικό ταλέντο κάποιου. Τι σας άρεσε περισσότερο σε αυτό? Τα χρώματα ήταν τόσο ζωντανά και ο τρόπος που αιχμαλώτιζε το φως ήταν εντυπωσιακός. Ένιωθε ζωντανή. Αυτό ακούγεται όμορφο. Η τέχνη έχει τον τρόπο να προκαλεί συναισθήματα και να πυροδοτεί συζητήσεις. Ακριβώς. Νομίζω ότι είναι εκπληκτικό πως ένα μεμονωμένο κομμάτι μπορεί να πει μια ιστορία και να συνδέει τους ανθρώπους. Απολύτως. Μου αρέσει να συζητώ για την τέχνη με φίλους. Είναι ενδιαφέρον να ακούς διαφορετικές απόψεις. Ναι. Ο καθένας ερμηνεύει την τέχνη με το δικό του μοναδικό τρόπο, που την κάνει ακόμα πιο ξεχωριστή. Συμφωνώ. Ας προγραμματίσουμε σύντομα μια επίσκεψη σε μια τοπική γκαλερί για να εξερευνήσουμε μαζί περισσότερη τέχνη. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Ανυπομονώ να δω ποια νέα κομμάτια ανακαλύπτουμε και συζητάμε. Μάθημα 20. Αντίκτυπος των μέσων. Σχεδόν όλοι οι ψυχολόγοι συμφωνούν τώρα ότι η βία στη τηλεόραση συμβάλλει στην επιθετική συμπεριφορά στην καθημερινή ζωή. Αυτή είναι μια σημαντική δήλωση. Αφορά το πώς τα μέσα μπορούν να επηρεάσουν τις πράξεις και τις σκέψεις μας. Ναι. Είναι σημαντικό να γνωρίζουμε το περιεχόμενο που καταναλώνουμε και τις πιθανές επιπτώσεις του στη συμπεριφορά μας. Απολύτως. Οι συζητήσεις γύρω από το γραμματισμό στα μέσα είναι ζωτικής σημασίας, ειδικά για το νεότερο κοινό. Νομίζω ότι είναι απαραίτητο για τους γονείς να καθοδηγούν τα παιδιά τους στην κατανόηση του τι παρακολουθούν. Οριστικά. Η διδασκαλία της κριτικής σκέψης για τα μέσα μπορεί να βοηθήσει τα παιδιά να επεξεργαστούν αυτό που βλέπουν πιο αποτελεσματικά. Στα σίγουρα. Πρόκειται για την έβρεση μιας ισορροπίας μεταξύ της ψυχαγωγίας και της κατανόησης των υποκείμενων μηνυμάτων. Συμφωνώ. Ας συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε την υπεύθυνη κατανάλωση των μέσων ενημέρωσης για την προώθηση μιας πιο υγιούς κοινωνίας. Ναι. Συζητήσεις όπως αυτή μπορούν να οδηγήσουν σε μεγαλύτερη ευαισθητοποίηση και θετική αλλαγή στον τρόπο με τον οποίο καταναλώνονται τα μέσα.
Μάθημα 21. Προτιμήσεις εικόνα σώματος. Είναι ενδιαφέρον το πως μπορεί να διαφέρουν οι προτιμήσεις για τον τύπο του σώματος. Πολλοί άνδρες προτιμούν την εμφάνιση γυναικών που δεν είναι τόσο αδύνατες. Ναι, αυτό είναι ένα συναρπαστικό θέμα. Δείχνει πως τα πρότυπα ομορφιάς μπορεί να διαφέρουν μεταξύ πολιτισμών και ατόμων. Ακριβώς. Υπογραμμίζει πραγματικά την ποικιλομορφία σε αυτό που οι άνθρωποι βρίσκουν ελκυστικό. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να γιορτάζουμε τους διαφορετικούς σωματότυπους και να αναγνωρίζουμε ότι η ομορφιά έχει πολλές μορφές. Απολύτως. Η αγκαλιά της θετικότητας του σώματος μπορεί να ενθαρρύνει τους ανθρώπους να αισθάνονται πιο σίγουροι για το δέρμα τους. Ναι. Έχει να κάνει με την προώθηση της αποδοχής του εαυτού μας και την εκτίμηση των μοναδικών μας ιδιοτήτων. Στα σίγουρα. Ελπίζω να συνεχίσουν να αναπτύσσονται περισσότερες συζητήσεις για τη διαφορετικότητα του σώματος στην κοινωνία. Συμφωνώ. Ας υποστηρίξουμε πρωτοβουλίες που προάγουν τη θετικότητα του σώματος και αμφισβητούν μη ρεαλιστικά πρότυπα. Οριστικά. Μαζί, μπορούμε να βοηθήσουμε να καλλιεργήσουμε μια πιο περιεκτική αντίληψη για την ομορφιά. Μάθημα 22. Ρουστικ γοητεία σε BB. Ψάχνω για προτιμήσεις για τον τύπο του κρεβατιού και του πρωινού. Κάτι με ρουστικ γοητεία θα ήταν τέλειο. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ένα ρουστικ BB μπορεί να προσφέρει μια τόσο ζεστή και φιλόξενη ατμόσφαιρα. Ακριβώς. Λατρεύω την ιδέα να μένω κάπου που νιώθεις οικία και έχει χαρακτήρα. Ναι. Επιπλέον, πολλά ρουστικ μέρη προσφέρουν όμορφο φυσικό περιβάλλον, ενισχύοντας τη συνολική εμπειρία. Συμφωνώ. Φανταστείτε να ξυπνάτε με τον ήχο των πουλιών και τη μυρωδιά του φρέσκου καφέ σε ένα γραφικό περιβάλλον. Αυτό θα ήταν καταπληκτικό. Είναι ο τέλειος τρόπος για να χαλαρώσετε και να ξεφύγετε από τη φασαρία της καθημερινής ζωής. Απολύτως. Έχετε υπόψη σας συγκεκριμένες τοποθεσίες που ταιριάζουν σε αυτή την περιγραφή? Έχω ακούσει υπέροχα πράγματα για μια γοητευτική μικρή πόλη γνωστή για τη γραφική θέα και τη ζεστή φιλοξενία της. Αυτό ακούγεται ιδανικό. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι και ας δούμε τι ρουστικ θησαυρούς μπορούμε να ανακαλύψουμε εκεί. Μάθημα 23. Παγκόσμια συνεργασία. Παγκόσμια συνεργασία για τη συλλογική αντιμετώπιση αυτού του ζητήματος είναι τόσο σημαντική. Μας φέρνει όλους μαζί για έναν κοινό σκοπό. Οριστικά. Όταν οι χώρες συνεργάζονται, μπορούν να μοιραστούν πόρους και γνώσεις για να δημιουργήσουν αποτελεσματικές λύσεις. Ναι. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπεις πως οι διεθνείς προσπάθειες μπορούν να οδηγήσουν σε ουσιαστική αλλαγή. Απολύτως. Η συνεργασία δείχνει ότι είμαστε πιο δυνατοί όταν ενωνόμαστε για το μεγαλύτερο καλό. Νομίζω ότι είναι σημαντικό για εμάς να αναγνωρίσουμε την κοινή μας ευθύνη για την αντιμετώπιση παγκόσμιων προκλήσεων. Ναι. Κάθε μικρή προσπάθεια μετράει και η συλλογική δράση μπορεί να οδηγήσει σε σημαντική πρόοδο. Στα σίγουρα. Ας συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε την παγκόσμια συνεργασία και να υποστηρίζουμε πρωτοβουλίες που προάγουν την ενότητα. Συμφωνώ. Μαζί, μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά και να δημιουργήσουμε ένα καλύτερο μέλλον για όλους. Οριστικά. Είμαι ενθουσιασμένος για τις δυνατότητες που προκύπτουν από τη συνεργασία πέρα από τα σύνορα. Μάθημα 24. Οργάνωση βασικών στοιχείων. Το να έχετε θήκες για τα απαραίτητα είναι πολύ χρήσιμο. Κρατά τα πάντα οργανωμένα και εύκολα προσβάσιμα. Αυτό ακούγεται τέλειο.
Η οργάνωση μπορεί πραγματικά να εξορθολογήσει τις καθημερινές μας ρουτίνες και να μειώσει το άγχος. Ναι. Όταν όλα έχουν τη θέση τους, είναι πιο εύκολο να βρείτε αυτό που χρειάζεστε όταν το χρειάζεστε. Απολύτως. Νομίζω ότι κάνει επίσης πολύ απλούστερο και πιο αποτελεσματικό τη συσκευασία για ταξίδια. Στα σίγουρα. Μου αρέσει να χρησιμοποιώ μικρές θήκες για προϊόντα περιποίησης και άλλα είδη πρώτης ανάγκης για να τα κρατάω ταξινομημένα. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Πού μπορώ να βρω ένα από αυτά τα οργανωτικά σακουλάκια? Έχω δει μερικές πολύ ωραίες επιλογές σε τοπικά καταστήματα, και υπάρχουν επίσης πολλά ηλεκτρονικά καταστήματα. Τέλειος. Θα τα ελέγξω και θα δω τι είναι καλύτερο για μένα. Μεγάλος. Ας βοηθήσουμε ο ένας τον άλλον να παραμείνουμε οργανωμένοι. Μπορεί να κάνει τη ζωή μας πολύ πιο εύκολη. Μάθημα 25. Ένα έθνος, ένας λαός. Θα γίνουμε ένα έθνος, ένας λαός με μια κοινή μοίρα ή όχι? Αυτή είναι μια βαθιά ερώτηση. Είναι πραγματικά. Η ιδέα της ενότητας μεταξύ διαφορετικών ομάδων είναι απαραίτητη για την οικοδόμηση μιας ισχυρότερης κοινωνίας. Απολύτως. Το να αγκαλιάζουμε τις διαφορές μας ενώ εργαζόμαστε για κοινούς στόχους μπορεί να δημιουργήσουμε έναν πιο αρμονικό κόσμο. Ναι. Όλα έχουν να κάνουν με την κατανόηση και το σεβασμό ο ένας τον άλλον, παρά το ποικίλο υπόβαθρό μας. Νομίζω ότι η προώθηση του διαλόγου και της συνεργασίας είναι το κλειδί για την επίτευξη αυτής της ενότητας. Οριστικά. Όταν ενωθούμε, μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τις προκλήσεις και να οικοδομήσουμε ένα καλύτερο μέλλον. Στα σίγουρα. Ας υποστηρίξουμε πρωτοβουλίες που προάγουν τη συμπερίληψη και ας γιορτάσουμε την κοινή μας ανθρωπιά. Συμφωνώ. Μαζί, μπορούμε να κάνουμε ουσιαστικό αντίκτυπο και να εμπνεύσουμε άλλους να συμμετάσχουν σε αυτό το ταξίδι. Ναι. Είμαι ενθουσιασμένος για τις δυνατότητες που προκύπτουν όταν εργαζόμαστε ως ένας. Μάθημα 26. Μοναδικές γοητείες χωρών. Κάθε χώρα έχει τη δική της μοναδική γοητεία και πάντα ήθελα να επισκεφτώ εκείνες που είναι πλούσιες σε πολιτισμό και ιστορία. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Το να ταξιδέψετε σε διάφορες χώρες μπορεί να ανοίξει τα μάτια σας σε τόσους πολλούς διαφορετικούς τρόπους ζωής. Ακριβώς. Νομίζω ότι η εμπειρία της τοπικής παράδοσης και της κουζίνας είναι ένα από τα καλύτερα μέρη του ταξιδιού. Οριστικά. Κάθε προορισμός έχει τη δική του γεύση, από street food μέχρι παραδοσιακά πανηγύρια. Ναι. Έχω ακούσει ότι μέρη όπως η Ιταλία και η Ιαπωνία έχουν τόσο συναρπαστικά έθιμα και νόστιμο φαγητό. Το κάνουν πραγματικά. Θα ήθελα πολύ να εξερευνήσω τις αγορές σε αυτές τις χώρες και να δοκιμάσω αυθεντικά πιάτα. Αυτό θα ήταν καταπληκτικό. Νομίζω ότι το να βυθιστούμε στην τοπική κουλτούρα θα έκανε την εμπειρία ακόμα πιο αξέχαστη. Απολύτως. Έχει να κάνει με τη σύνδεση με τους ανθρώπους και την κατανόηση του τρόπου ζωής τους. Ανυπομονώ να αρχίσω να σχεδιάζω μερικά ταξίδια και να εξερευνήσω αυτά τα μοναδικά μέρη. Μάθημα 27. Προτιμήσεις φωτογραφίας. Με διαφορετικές ρυθμίσεις, έχετε κάποιο αγαπημένο θέμα για φωτογραφία? Μου αρέσει πολύ να εχμαλωτίζω τη φύση. Η ομορφιά των τοπίων και της άγριας ζωής με εμπνέει πάντα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Η φωτογραφία της φύσης μπορεί να είναι τόσο ικανοποιητική, ειδικά όταν πιάνει στο τέλειο φως. Ναι. Μου αρέσει η πεζοπορία σε γραφικά σημεία και η λήψη φωτογραφιών από εκπληκτική θέα στη διαδρομή. Βάζω στοίχημα ότι αυτές οι στιγμές είναι μαγικές.
Μου αρέσει να φωτογραφίζω αστικές περιοχές λόγω της ενέργειας και της ζωντάνιας τους. Η αστική φωτογραφία έχει τη δική της γοητεία. Η αρχιτεκτονική και η ζωή στο δρόμο μπορούν να πουν τόσο συναρπαστικές ιστορίες. Ακριβώς. Νομίζω ότι τόσο η φύση όσο και οι αστικές σκηνές προσφέρουν μοναδικές προοπτικές για τη ζωή. Ναι. Το παν είναι να βρεις ομορφιά σε διαφορετικά περιβάλλοντα. Προτιμάτε τις ειλικρινείς λήψεις ή τις πόζες? Προτιμώ τις ειλικρινείς λήψεις. Συχνά αποτυπώνουν αυθεντικά συναισθήματα και στιγμές που λένε μια ιστορία. Μάθημα 28. Περιήγηση για το σωστό στοιχείο. Περιηγήθηκα σε μερικούς ιστότοπους για νέα ρούχα, αλλά δεν έχω βρει ακόμα το σωστό. Αυτό είναι πάντα λίγο απογοητευτικό. Μπορεί να είναι δύσκολο να βρείτε ακριβώς αυτό που ψάχνετε στο διαδίκτυο. Ναι. Θέλω κάτι μοναδικό που να ξεχωρίζει αλλά και να ταιριάζει απόλυτα στο στυλ μου. Καταλαβαίνω. Είναι σημαντικό να νιώθετε άνετα και σίγουροι για αυτό που φοράτε. Ακριβώς. Βρήκατε πρόσφατα κάποια καλά ηλεκτρονικά καταστήματα που θα προτείνατε? Πρόσφατα ανακάλυψα μια μπουτίκ που προσφέρει μια ποικιλία από μοντέρνα κομμάτια. Η επιλογή τους είναι αρκετά εντυπωσιακή. Αυτό ακούγεται πολλά υποσχόμενο. Θα ήθελα να το τσεκάρω. Η έβρεση της κατάλληλης εφαρμογής μπορεί να αλλάξει το παιχνίδι. Οριστικά. Επιπλέον, έχουν εξαιρετικές κριτικές πελατών, κάτι που είναι πάντα καθησυχαστικό. Εκτιμώ τη βοήθειά σας. Ας συνεχίσουμε να ψάχνουμε μέχρι να βρούμε κάτι που μας ενθουσιάζει και μας εμπνέει. Μάθημα 29. Επίσκεψη στην οικογένεια. Θα επισκεφθώ την οικογένειά μου σύντομα. Έχω καιρό να τους δω. Αυτό ακούγεται ωραίο. Πού μένουν? Ζουν σε μια μικρή πόλη που περιβάλλεται από όμορφη φύση. Είναι ένα ήσυχο μέρος για να χαλαρώσετε. Τι υπέροχο. Το να περνάτε χρόνο με την οικογένεια σε ένα γαλήνιο περιβάλλον ακούγεται τέλειο. Ναι. Ανυπομονώ να προλάβουμε και να απολαύσουμε ποιοτικό χρόνο μαζί. Αυτό είναι υπέροχο. Έχετε κάποια ειδικά σχέδια για την επίσκεψή σας? Ελπίζω να πάω για πεζοπορία μαζί τους και ίσως να κάνω ένα οικογενειακό μπάρμπεκιου στην πίσω αυλή. Αυτό ακούγεται σαν ένας υπέροχος τρόπος να δεθείτε. Οι υπαίθριες δραστηριότητες πάντα φέρνουν τους ανθρώπους πιο κοντά. Απολύτως. Ανυπομονώ να μοιραστώ ιστορίες και γέλια στο γαμακαπαρόγιο τα λάμδα. Μάθημα 30. Μοναδικό στυλ. Θέλω κάτι μοναδικό και εντυπωσιακό. Θα πρέπει να αντικατοπτρίζει τέλεια το στυλ μου. Αυτή είναι μια εξαιρετική νοοτροπία. Η έκφραση του εαυτού σας μέσω της μόδας μπορεί να είναι τόσο ενδυναμωτική. Ναι. Πιστεύω ότι τα ρούχα πρέπει να λένε μια ιστορία για το ποιος είσαι και τι αγαπάς. Απολύτως. Έχετε ένα συγκεκριμένο στυλ στο μυαλό σας ή είστε ανοιχτοί στην εξερεύνηση διαφορετικών επιλογών? Είμαι ανοιχτό στην εξερεύνηση, αλλά σίγουρα κλείνω προς τα έντονα χρώματα και τα ενδιαφέροντα μοτίβα. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Οι τολμηρές επιλογές μπορούν πραγματικά να κάνουν μια δήλωση και να φωτίσουν κάθε ντύσιμο. Ακριβώς. Νομίζω ότι είναι διασκεδαστικό να συνδυάζεις διαφορετικά κομμάτια για να δημιουργήσεις κάτι πραγματικά μοναδικό. Στα σίγουρα. Ας πάμε για ψώνια μαζί για να βρούμε κομμάτια που ταιριάζουν στο στυλ σας. Θα μου άρεσε πολύ. Η γνώμη ενός φίλου κάνει πάντα τις αγορές πιο ευχάριστες.